διστάζετε. Ο χρόνος που χρειάζεται για ανάπαυση, για ξεκούραση, για χαλάρωση, αναπνοές κτλ. Αλλαγή μέρους, στρατηγική κτλ. Σκέψη, οργάνωση, είναι και ο χρόνος αλλαγής των βαρυτήρων. Θα αλλάξω, θα αφαιρέσω, θα προσθέσω. Είναι μια διαδικασία, μια μικρή ερωτελεστία. Τι μας διδάσκει αυτό, ο Γιώργος Νικολόφρος? Όχι, δεν μας διδάσκει αυτό. Μας διδάσκει ότι να δίνουμε στον τόπο μας ευκαιρίες. Ψάρια υπάρχουν παντού, είναι πιο δύσκολα και θα γίνονται όλο και πιο δύσκολα, αλλά αξίζει να δώσουμε ευκαιρίες στον κάθε μας τόπο με μια ποικιλία τεχνικών και τεχνητών. Για να μην καταχρηστούμε κι εμείς χρόνο, όπως μας καταχάραστηκε το προηγούμενο. Δεν μας βοηθάει το θέμα, είναι κάτι ιδιαίτερο, ούτως ή άλλως έχει πολύ μεγάλο σκάφος, βγαίνουμε εκτός. Το πού θα το κουβαλήσω τώρα?